Γεια σας και καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή του Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε τις πιο τέλειες ταχινομπουκές. Καλά ακούσατε. Ταχίνι, αγαπημένο ταχίνι, οι πιο νόστιμες μπουκές εδώ και τώρα. Πάμε να τις φτιάξουμε. Στον πάγκο εργασίας ανοίγουμε νοπά φύλλα κρούστας. Με ένα κουτάλι απλώνουμε ταχίνι καλής ποιότητας πάνω στα φύλλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ταχίνι ολικής άλυσης αν θέλετε. Πασπαλίζουμε από πάνω με καστανή ζάχαρη. Τυλίγουμε προσεκτικά το φύλλο σε χαλαρό ρολό. Με το μαχαίρι κόβουμε σε μπουκές με τρίου μεγέθους. Δείτε αναλυτικά τη συνταγή και τις δοσολογίες των υλικών στο mamapinao.gr. Μεταφέρουμε τις ταχινομπουκές σε λαμαρίνα στρωμένη με λαδόκολλα. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου για 10 λεπτά μέχρι να ροδίσουν. Ξεφουρνίζουμε και σερβίρουμε σε πιάτο. Γαρνίρουμε τα ταχινοπιτάκια μας με καλής ποιότητας θυμαρίσιο μέλι. Και αυτή εδώ είναι η συνταγή μου για τέλειες μπουκές από ταχίνι, καστανή ζάχαρη και τέλειο τραγανό φύλλο. Μέχρι την επόμενη συνταγή, τα λέμε. Φιλάκια!